Λοιπόν, αρχίσουμε. Τέκνα μου αγαπητά, χαρούμενο το μήνυμα του Αγγέλου προς τους ποιμένες της Βιθλεέμ. Τρομοκρατήθηκαν στην αρχή από τη λαμπροφόρο παρουσία του. Εκείνος όμως τους καθησύχασε. «Μη φοβήστε», τους είπε. «Δεν ήρθα να σας τρομάξω, αλλά να σας μεταφέρω χαρμόσυνο άγγελμα, το οποίο αφορά όχι μόνο σας, αλλά τον κόσμο ολόκληρο. Γεννήθηκε για σας, για όλους τους ανθρώπους, σωτήρας, ο οποίος είναι ο Χριστός, ο Μεσσίας, ο Κύριος και Θεός των πάντων». Οι ποιμένες, πλήρης της υπερκοσμίου παρουσίας, πίστεψαν και αμέσως έτρεξαν, όπως μας πληροφορεί ο Ιερός Ευαγγελιστής Λουκάς, στη Βιθλεέμ, να δουν το γεγονός το οποίο ο Κύριος τους εγνώρισε δια του αγγέλου του, και ευρήκαν πράγματι ό,τι τους αναγγέλθηκε, την Μαριάμ και τον Ιωσήφ και το βρέφος στη φάτνη. Το ίδιο χαροποιό μήνυμα κομίζει και σήμερα σε όλους μας η Αγία μας Εκκλησία, χριστιανοί μου ευλογημένοι. Άγγελοι, δοξάζοντες και ενούντες των Θεών, περιείπτανται, συλλειτουργούντες και συγχαίροντες με μας στην λειτουργική σύναξη τη Χριστουγεννιάτικη. Σε κάθε Θεία Λειτουργία ζούμε αυτό το ίδιο γεγονός της αρκώσεως του Θεού και μαζί με τους αγγέλους δοξολογούμε την ευσπλαγνία Του και Τον ευχαριστούμε για όλα όσα έπαθε και προσέφερε, προκειμένου να μας οδηγήσει και πάλι στον Παράδεισο. Πόσο έχουμε ανάγκη αυτό το χαρούμενο μήνυμα όλοι μας, αδελφοί μου και τέκνα μου. Βομβαρδιζόμαστε στην κυριολεξία καθημερινά από αμέτρητα και φοβερά μηνύματα, τα οποία μας δημιουργούν τρόμο, ανασφάλεια και κατάθλιψη. Δυσκολεύεται απροσδόκητα η επιβίωσή μας με την επιβολή σκληρών και απάνθρωπων οικονομικών μέτρων που ως συνήθως αφορούν και στοχεύουν τους μικρούς και αδύναμους. Αλλά και αυτή η ζωή μας ακόμη νιώθουμε να απειλείται με την αλματώδη αύξηση της βίας και της εγκληματικότητος. Έτσι, η ζωφερή αυτή πραγματικότητα που ξεπερνά τα όρια της πατρόας γης δεν αφήνει τόπο για χαρά. Δεν είναι δε δυστυχώς λίγοι οι συνάνθρωποι μας που βυθίζονται στην έσχατη απογοήτευση, λυγίζουν και προτιμούν έως και την αυτοκτονία, λησμονώντας μέσα στον πανικό και την παραζάλη τους ότι ολόκληρος ο κόσμος δεν αξίζει όσο αξίζει η ψυχή τους, την οποία, τι κρίμα, αυτοκαταδικάζουν αιωνίως στην κόλαση. Αυτή λοιπόν την εποχή, κατά την οποία κρίσης εστί του κόσμου τούτου, ο Σωτήρας Χριστός γεννάται και πάλιν προς σωτηρίαν. Η ανθρώπινη ιστορία διαρκώς αποδεικνύει, έστω και αν πολύ εθελοτυφλούμε, ότι δεν υπάρχει σε κανέναν άλλον η σωτηρία παρά μόνο στον ενανθρωπίσαντα Κύριο. Διαπιστώνουμε συνέχεια ότι οσάκι στηρίζουμε με απόλυτο τρόπο την ελπίδα μας σε ανθρώπους, έστω και αν είναι ισχυροί και καλοπροαίρετα ή πονηρά πρόθυμοι σε υποσχέσεις, απογοητευόμαστε. Και τούτο είναι απόλυτα δικαιολογημένο, μιας και η γοητεία είναι στοιχείο του μικρόβιου
μύθου. Και είναι πράγματι μύθος, ψέμα μεγάλο, ύβρις αληθινή, η σκέψη ότι ο άνθρωπος μπορεί να υποκαταστήσει το Θεό. Μήπως όμως είναι λιγότερες οι φορές που μας προδίδει και αυτός ο ίδιος ο εαυτός μας και μας απογυμνώνει αλίπητα η ανεδαφική, εγωιστική μας αυτοπεποίθηση? Ακόμη και όσες φορές προσπαθούμε να βρούμε τη χαρά μας στου πλούτου την κατάκτηση και των υλικών αγαθών την επάρκεια και την περίσσια, διαψευδόμαστε, γιατί η ποθούμενη χαρμονή δεν βρίσκεται στο έχειν, αλλά στο είναι του ανθρώπου. Γι' αυτό άλλωστε μας προειδοποίησε ο Κύριος: «Τι γαρ ωφελήσει άνθρωπον, εάν κερδίσει τον κόσμον όλων και ζημιωθεί την ψυχήν αυτού, ή τι δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού?» Τέκνα μου αγαπητά, τότε που ο Χριστός εντελώς αθόρυβα γεννήθηκε στην άσημη Βιθλεέμ, οι αυτοκράτορες της Ρώμης ήσαν οι πανίσχυροι κύριοι της οικουμένης και είχαν υπό το σκύπτρο της εξουσίας τους όλον τον κόσμο και την Ιουδαία. Ο Καίσαρας Αύγουστος ευρίσκετο στην ακμή του και διέταξε την απογραφή πάσης της οικουμένης με σκοπό τη φορολογία των υπηκόων του. Σε εκείνους τους δύσκολους χρόνους της παγκόσμιας μοναρχίας, που τελικώς είχε ημερομηνία λήξεως, ανέστησε ο Θεός του ουρανού με τη σάρκωση του Υιού του βασιλεία ασάλευτη και αδιάφθορη και αιώνια. Αυτό το θαύμα ευαγγελίστηκε στους ποιμένες ο άγγελος Κυρίου, και αυτό το εσπαργανωμένο αδύναμο θείο βρέφος, που είναι το σημείο, από τότε φέρνει στον κόσμο τη χαρά, αφαιρώντας κάθε δάκρυ από το ανθρώπινο πρόσωπο. Σήμερα που ο άνθρωπος ζει και κινείται με αβεβαιότητα σε μια άλλη παγκόσμια πραγματικότητα, η οποία, καθώς φαίνεται, επιθυμεί περισσότερο να κατέχει και λιγότερο να συντρέχει τους λαούς, που προτάσει την επιτυχία των οικονομικών στόχων και την ευημερία των αριθμών σε βάρος των ανθρώπων, ο Χριστός γεννάται. Είναι παρόν στην ιστορία, παρά τις ατέλειωτες προσπάθειες πολλών να τον εξαφανίσουν. Είναι παρόν στο Άγιο Σώμα του, την Εκκλησία, δια της οποίας παρατείνεται στους αιώνες. Είναι παρόν ως σημείον αντιλεγόμενον. Η Εκκλησία ευγνωμονούσα διαλαλεί την έλευσή του και την εν κόσμο παρουσία του, με τόνο χαρούμενο, χωρίς να τη φοβίζει καμία απάνθρωπη και σκληρή δυναστεία, ούτε να την σκιάζει και η καταχνιά της εγκόσμιας απελπισίας. Ωστόσο, το ζήτημα της οικειώσεως της ουράνιας αυτής χαράς εξαρτάται από τον καθένα μας προσωπικά. Αν θα μιμηθούμε τους ποιμένες, αν θα τρέξουμε με την ίδια προθυμία και εμπιστοσύνη προς τον Κύριο, να τον προσκυνήσουμε, να του προσφερθούμε με αγάπη, αν αποδεχθούμε το Χριστό μας και τον αγαπήσουμε, τον εμπιστευθούμε και τον ακολουθήσουμε παντοτινά και όχι
περιστασιακά, εορταστικά, τηρώντας πιστά το Άγιο θέλημά Του. Τότε θα βρούμε τη χαρά και θα ζήσουμε την αγαλίαση πέρα από οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες και εποχικές συγκυρίες. Γιατί εκείνος είναι το πλήρωμα και η χαρά των πάντων. Και ασφαλώς μπορούμε και εμείς και πρέπει να Του δώσουμε χαρά, προσφέροντάς Του δια της σωτηρίου μετανοίας και εξομολογήσεως τις αμαρτίες μας, διότι πράγματι εγκαταλείψαμε την σωτήρια οδό Του και πορευθήκαμε φύλαυτα στα δικά μας θελήματα. Γι' αυτό και από ό,τι φαίνεται δεν υπάρχει αμαρτία που δεν σκεφτήκαμε και δεν επράξαμε. Πανηγύρι θα κάνει ο ουρανός αν μετανοήσουμε και η γεμάτη μαυρίλα γη όπως τότε θα αποκτήσει και πάλι το αρχαίο κάλος και την ομορφιά που της πρέπει. Τέκνα μου περιπόθητα, αυτή η Άγια Μέρα μας θυμίζει ότι η μόνη ελπίδα μας είναι ο Χριστός μας και η μόνη οδός για τη χαρά μας είναι ο δικός Του τρόπος ζωής, ο εκκλησιαστικός. Να ζούμε δηλαδή με το Θεό και για το Θεό. Να ζούμε με τους συνανθρώπους μας και για τους συνανθρώπους μας. Να ζούμε στην αγιαστική χάρη της Εκκλησίας. Σας εύχομαι πάντοτε να αγωνίζεστε. Να είστε αδούλωτοι στην αμαρτία, αδούλωτοι στον εγωισμό, ελεύθεροι από την απληστία, ελεύθεροι από κάθε γήινο φόβο. Ο μόνος φόβος που επιτρέπεται σε μας τους χριστιανούς είναι η αγωνία μας μήπως και προτιμήσουμε τον διάβολο εγκαταλείποντας το Θεό και μη τυχόν δεν αγαπήσουμε τους συνανθρώπους μας προς τους οποίους οφείλουμε και να αγαθοποιούμε. Να είστε χαρούμενοι. Ναι, χαρούμενοι, πάντοτε χαρούμενοι με τον Χριστό και την Αγία Του Εκκλησία.